χιλιάδες εργάτες δουλεύουν 24 ώρες το 24ωρο. Εδώ τα υλικά είναι φτηνά. Το τσιμέντο, το όφιο, το αλουμίνιο επίσης. Ποιος θέλει να πάμε Πλούταρχο το Σάββατο? Δεν θα περάσω καθόλου καλά εγώ εδώ μέσα. Από εδώ και πέρα, οι νύχτες σας είναι fix. Μαρία, είναι η ζωή μια μπερδεμένη ιστορία. Fix Live με Γιάννη Πλούταρχο, Νίνο, Μαρία Ιακώβου. Το σχήμα που όλοι περιμένατε αλλάζει τις νύχτες σας. Από την Παρασκευή 9 Μαρτίου φιξάρουμε το ραντεβού μας. Γιάννης Πλούταρχος, Νίνο, Μαρία Ιακώβου. Live. Μόνο στο Fix Live. Τηλέφωνο ρεζερβέ 2310 514 666.